καταλάβει που βρισκόμαστε, είμαστε στο Monkey. Κοντά μας ο Θάνος Λαμπρόπουλος. Ένας άνθρωπος που έχει συνεργαστεί με Flo Rida, Tiesto, ενώ οι Playmen και αυτός κάνουν μια τεράστια επιτυχία. Βρισκόμαστε εδώ με ένα νέο σχετικά καλλιτέχνη, έναν πολλά υποσχόμενο παραγωγό, συνθέτη, τραγουδιστή, DJ, τον Θάνο Λαμπρόπουλο, γνωστό και ως Reckless. Καλησπέρα. Γεια σου. Reckless, στα ελληνικά σημαίνει απερίσκεπτος. Γενικότερα, κάνεις απερισκεψία στη ζωή σου ή σκέφτεσαι πολύ πριν κάνεις κάποια πράγματα? Όχι, κάνω. Αρκετά. Η σκέψη για μένα έρχεται σαν δεύτερο. Πρώτα κάνω αυτό που νιώθω και αυτό που πιστεύω μέσα μου και μπορεί η σκέψη μου να είναι διαφορετική από αυτό που πιστεύω, αλλά ακολουθώ πάντα αυτό που νιώθω μέσα μου. Έχεις ξανάρθει στο νησί? Έχω ξανάρθει, ναι, πολύ πιο παλιά. Ναι. Έχεις καταλάβει λίγο τον τρόπο που περνάμε εδώ? Όχι ακριβώς, δεν έχω κάτσει πολύ. Ελπίζουμε να το καταλάβεις αυτή τη φορά που ήρθες. Από το Brooklyn στην Ελλάδα. Πώς και από τα μέρη μας? Εντάξει, ο πατέρας μου Έλληνας. Η μαμά... Από Αμερική, ακριβώς. Λόγω δουλειάς είχαμε έρθει όταν ήμουν πιο μικρός. Συνέχισα το σχολείο εδώ, σε αμερικάνικο πάλι. Εντάξει, δεν πιστεύω ότι με πείραξε πάρα πολύ η αλλαγή. Αυτές οι δύο καταγωγές σου σε έχουν επηρεάσει στον τρόπο, στη μουσική σου? Απόλυτα. Θες να μας πεις? Είναι δύο διαφορετικές κουλτούρες, completely. Αλλιώς είναι οι αρεσκίες της μουσικής στην Αμερική, αλλιώς δυστυχώς ευτυχώς στην Ελλάδα. Αλήθεια, δυστυχώς ή ευτυχώς? Για μένα δυστυχώς. Πολλοί το λένε αυτό. Αυτό το πράγμα που there's a certain way that everyone follows the music, το λαϊκό και δεν πάνε να κάνουν κάτι διαφορετικό, είναι πολύ κακό. My name is Reckless, I'm your DJ for tonight. Let's do this, come on! Μακάρι να έπαιζε κάθε μέρα τέτοια μουσική. I've always loved music. Πάντα μου άρεσε η μουσική. Ξεκίνησα από μικρός να παίζω πιάνο, να παίζω μπάσο, να παίζω drums, να τραγουδάω στο μπάνιο μου. Και γενικά ήμουν ένα παιδί της μουσικής πάντα. Γενικά οικογενειακός είμαστε και οι αδερφές μου και αυτές ασχολούνται με μουσική και πάντα το αγαπούσα. Μου άρεσε να κάθομαι στο σπίτι να παίζω πιάνο και να τραγουδάω. Και ήθελα κάπως να το συνεχίσω αυτό το πράγμα με το να μπορώ να διασκεδάζω τον κόσμο αλλιώς. Οι φίλοι μου π.χ. που κάναμε parties και διάφορα σαν μικροί, πάντα ήθελα εγώ να κάνω το DJ και να παίξω μουσική, άσχετα που δεν ήξερα ακόμα πώς να το κάνω. Και έτσι είπα να ασχοληθώ, να το τρέξω λίγο και έτσι έτυχε όλο αυτό. Το πες και μόνος σου ότι τραγουδάς, παίζεις drums, παίζεις πιάνο, DJ. Υπάρχει κάτι από όλα αυτά που το προτιμάς λίγο περισσότερο? Ναι. Το τραγούδι? Όχι. Το τραγούδι για τον εαυτό μου. Αυτό που αγαπώ περισσότερο είναι να μπορώ να κάθομαι σπίτι μου, να παίζω πιάνο και να τραγουδάω. Αυτό. That defines me as Thanos. Playmen. Πότε μπήκαν στη ζωή σου? Από μικρός πάλι, όταν πρώτο ξεκίνησα. Έτυχε πριν υπάρχουν οι Playmen και ο Λευτέρης να είναι DJ σε ένα μαγαζί που ήμουνα κι εγώ. Ναι. Και έτσι
πριν κάνω εγώ Reckless ως καλλιτέχνης και Playmen αυτή ως παραγωγή, είχαμε σχέσεις και έτυχε και αυτό. Με το καιρό είπαμε να κάνουμε κάτι. Είχα εγώ κάτι έτοιμο, το Together Forever, που είχα κάνει στο πιάνο και έτσι το κάναμε αυτό το πράγμα. Έτσι δηλαδή προέκυψε η συνεργασία σας. Ναι, ακριβώς. Πολύ ωραία. Πώς σας φαίνεται η μουσική που παίζει? Πολύ ωραία. Δεν έχουμε ξανακούσει και στην πατρίδα, αλλά και εδώ είναι πολύ ωραία. Πολύ όμορφα. Παίζει πάρα πολύ ωραία. Και γενικά μου θυμίζει το Ρέθυμνο, έτσι όπως είμαστε. Και ένα μαγαζί που παίζει λιγότερο λαϊκά και περισσότερο house μουσική και ξένη. Και συνήθισα και μ' αρέσει. Εμπλουτισμένη πρόταση. Πάρα πολύ ωραία. Λίγο συνέστημα βάλε. Ναι. Σκύλο δεν το έχω και πολύ. Μουσική που παίζει. Έλα. Μουσική που παίζει. Πάρα πολύ ωραία. Μας αρέσει η ξένη μουσική. Επαγγελματικό. Δηλαδή κομμούνα, λίγο πιο. Θέλουμε περισσότερα τέτοια events. I still can't believe it. I can't see it even if I'm on no way out. Thought you and me were together forever. Come on. Florida, Tiesto είναι δύο από τους μεγαλύτερους DJs του κόσμου. Για έναν ανερχόμενο DJ που είναι μόλις 22 χρονών όπως εσύ, πώς είναι να συνεργάζεσαι με τόσο μεγάλα ονόματα στο χώρο σου? Απίστευτο. Δεν υπάρχει κάτι καλύτερο. Δηλαδή, I believe that apart from δισκογραφικά and καλλιτεχνικά, the biggest thing you can do is open for a DJ such as Tiesto or a rapper such as Flowrider. Πιστεύω ότι δεν υπάρχει κάτι μεγαλύτερο και κάτι πιο I don't know what the word is. Something more spectacular than Ναι, κατάλαβα. opening. Άρα αυτές οι στιγμές είναι οι top σου. Θεωρείς ότι είναι, στην καριέρα σου είναι οι top ή έχεις κάποιες άλλες στιγμές τις οποίες θεωρείς? Γενικά ξεχωρίζω την καριέρα μου ως DJ και την καριέρα μου ως καλλιτέχνης, γιατί είμαι πολύ καινούριος στο θέμα της δισκογραφίας και σαν τραγουδιστής και στιχουργός κτλ. Θεωρώ ότι αυτά τα πράγματα ως DJ είναι τα top για μένα, αλλά πιστεύω ότι σαν καλλιτέχνης ακόμα Έχεις να ζήσεις κάτι ακόμα? έχω πολλά, όχι. Στην Αμερική έχεις παίξει ως DJ? Ναι, έχω παίξει στη Νέα Υόρκη. Πώς σου φάνηκε? Πολύ ωραία. Εντάξει, είναι και πάλι, είναι ότι καταλαβαίνεις εντελώς τη διαφορά για τα crowds. Δηλαδή, έχουμε εδώ τώρα 500 άτομα και εκεί 500 άτομα. Οι διαφορές είναι τεράστιες. Unbelievable. Μετά το The End, τι άλλο να περιμένουμε? Κάτι πάρα πολύ σύντομα. Σύντομα? Ναι. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Ελπίζουμε να περάσεις καλά σήμερα μαζί Σίγουρα μας. θα περάσω. That's alright because I love the way you lie. I love the way you lie. Νομίζω ότι είναι από τα πρώτα πάρτι αυτής της χρονιάς που είναι τόσο εντυπωσιακό. Είναι πάρα πολύ ωραία, ακούμε πάρα πολύ ωραία μουσική. Νομίζω φαίνεται κιόλας από τον κόσμο πόσο ωραία περνάει.
Αχ, είμαι κοντή! Δεν ακούω! Είμαι κοντή! Έλα, θα σε με φύσει! Πώς περνάω σήμερα? Περνάμε τέλεια εδώ, παιδιά! Έχεις ξανακούσει το Reckless? Φυσικά και ναι! Και γενικότερα σ' αρέσει η μουσική που παίζει? Πάρα πολύ! Said I will never fall in love. Let's go. I never thought that, baby, this would be the end. Come on, everybody, let's do this. Let's go. One, two, three, four. All of the time, here a while, but I just can't forget your love. You're not by my side, something nearby, 'cause you were like my favorite drug. Or maybe I know that you